Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα δούμε τα 6 πιο έξυπνα ζώα του πλανήτη σύμφωνα με τις τελευταίες έρευνες του 2023. Μην ξεχνάτε να κάνετε like στο βίντεο και να εγγραφείτε στο κανάλι μου. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Στο νούμερο 6, τα γουρουνάκια μόλις ξεπέρασαν τους σκύλους στη λίστα μας με τα 6 πιο έξυπνα ζώα. Ενώ οι σκύλοι έχουν νοητικές ικανότητες παρόμοιες με ένα παιδί νηπιακής ηλικίας, τα γουρούνια λειτουργούν σε ένα πολύ υψηλότερο επίπεδο IQ. Μπορούν να κατανοήσουν την έννοια της αντανάκλασης μόλις στις 6 εβδομάδες ηλικίας, κάτι που χρειάζεται αρκετούς μήνες στα ανθρώπινα παιδιά για να κατανοήσουν. Τα γουρούνια έχουν περίπου 20 διαφορετικούς ήχους που χρησιμοποιούν για να επικοινωνήσουν. Οι μητέρες τραγουδούν στα μωρά τους κατά τη διάρκεια του θυλασμού τους. Οι γουρούνες αντιδρούν στα συναισθήματα και εκδηλώνουν συμπάθεια όταν θέλουν, κάτι το οποίο είναι εξαιρετικά σπάνιο στο ζωικό βασίλειο. Στη θέση 5, το χταπόδι. Το χταπόδι είναι το μοναδικό ασπονδύλωτο ζώο που βρίσκεται στη λίστα μας με τα πιο έξυπνα ζώα του κόσμου. Ως το μοναδικό μέλος της κατηγορίας του που περιλαμβάνεται εδώ, μπορεί να αναρωτιέστε πόσο έξυπνο μπορεί να είναι. Χταπόδια που ζουν κλεισμένα έχουν παρατηρηθεί να χρησιμοποιούν σχέδια με πολλά βήματα για να δραπετεύσουν. Ενώ άλλα μπορούν να προκαλούν ζημιές σε αντικείμενα ακόμα και έξω από το ενιδρίο τους, πετώντας επανειλημμένα νερό πάνω τους. Ακόμα πετάνε πέτρες σε γυαλί και έχουν τη δυνατότητα να ανοίγουν βαζάκια με καπάκια. Αυτά τα κεφαλόποδα είναι πάρα πολύ έξυπνα. Μεταμφιέζονται ως πέτρες για να κινούνται κρυφά και να περνούν απαρατήρητα στους εχθρούς τους. Μπορούν επίσης να λύνουν λαβύρινθους και προβλήματα χρησιμοποιώντας τη μνήμη τους. Στο φυσικό τους περιβάλλον, αυτό τους βοηθά να βρίσκουν τον δρόμο πίσω στις φωλιές τους, ακόμα και μετά από μακρά ταξίδια. Νούμερο 4 είναι οι ελέφαντες. Οι ελέφαντες συχνά αναφέρονται για την μνήμη τους, αλλά είναι επίσης ένα από τα έξυπνα ζώα. Αυτά τα ζώα έχουν μια πολύπλοκη κοινωνική δομή και έχει τεκμηριωθεί ότι συμμετέχουν σε τελετουργικά για τα μέλη των οικογενειών τους που χάθηκαν. Επίσης, οι ελέφαντες χρησιμοποιούν εργαλεία και θεραπεύουν τον εαυτό τους. Τρώνε τα φύλλα ορισμένων φυτών για να θεραπεύσουν ασθένειες και ακόμα και να προκαλέσουν τον τοκετό τους. Ο πλησιέστερος γενετικός μας συγγενής βρίσκεται στην 3η θέση αυτής της λίστας με τα πιο έξυπνα ζώα. Ο χιμπαντζής είναι γνωστό ότι μοιάζει γενετικά σε μας κατά 98% και κατάγονται από την Αφρική. Μπορούν να χειρίζονται εργαλεία και έχουν παρατηρηθεί να τα κατασκευάζουν από διαθέσιμα αντικείμενα για να φτιάξουν αυτό που χρειάζονται. Αυτά τα μεγάλα πυθίκια χρησιμοποιούν και ψυχολογικές τεχνικές. Μέσα στις οικογένειές τους επιχειρούν να επηρεάσουν άλλους για να επιτύχουν συγκεκριμένες εργασίες. Στη θέση νούμερο 2 είναι το δελφίνι. Πολλοί πιστεύουν ότι το δελφίνι είναι το πιο έξυπνο ζώο, αλλά βρίσκεται στη 2η θέση αυτής της λίστας. Πόσο έξυπνο είναι ένα δελφίνι ειλικρινά εξαρτάται. Υπάρχουν πάνω από 8 είδη δελφινιών, αλλά μόνο το ρινοδέλφινο βρίσκεται σε αυτή τη λίστα. Έχουν το μεγαλύτερο μέγεθος εγκεφάλου σε σχέση με όλα τα συγγενικά τους είδη και είναι το μόνο δελφίνι που δεν έχει συγκολλημένους αυγενικούς σπονδύλους, πράγμα που τους επιτρέπει να κάνουν αυτές τις κινήσεις του κεφαλιού που μοιάζουν με αυτές του ανθρώπου. Πέρα από το ότι εκπαιδεύονται πολύ εύκολα τα δελφίνια, είναι σε θέση να αναγνωρίζουν τον εαυτό τους στον καθρέφτη, να παρατηρούν σημάδια στο σώμα τους στον καθρέφτη και να αναγνωρίζουν εικόνες στην τηλεόραση. Οι ουρακοτάγκοι βρίσκονται στην 1η θέση για έναν πολύ ενδιαφέρον λόγο. Όπως και ο χιμπαντζής, ο ουρακοτάγκος μπορεί να χρησιμοποιήσει εργαλεία, να μάθει νοηματική γλώσσα και να έχει πολύπλοκες κοινωνικές δομές και τελετουργίες. Αυτό που τους κάνει πραγματικά ξεχωριστούς είναι η γνωστική ικανότητα να κατανοούν το γιατί, δηλαδή το λόγο πίσω από μια συγκεκριμένη ενέργεια. Σε καθεστώς αιχμαλωσίας, ένας ουρακοτάγκος έχει μάθει τη χρήση εργαλείων και τη διαδικασία κατασκευής απλών δομών. Όταν οι ερευνητές τον απελευθέρωσαν στη φύση, παρατήρησαν ότι βρήκε αντικείμενα και από αυτά δημιούργησε με αυτοσχεδιασμό παρόμοιες δομές για να προστατευτεί από τη βροχή. Δεν είναι έκπληξη που είναι τόσο έξυπνο, αν σκεφτεί κανείς ότι το DNA του μοιάζει κατά 97% με το ανθρώπινο.
Εσείς τι πιστεύετε? Ποιο είναι το πιο έξυπνο ζώο? Πείτε μου στα σχόλια.